Οι τρόποι βέβαια σου κρύβουν τα αστέρια και πως είσαι είναι τραγικά παραμυθένια. Ούτε να πονήρει μου ζητά συγγνώμη. Υπόκριση να σου αλήθεια με διπλώνει. Ο οίκος της πόλης είναι κρίσος για εταιρικούς. Με την τραγουδά ένα σκοπό που είναι ο κάθε πειρασμός. Κουβαλά ματιές που θα φέρουν καμένες μες στις σκέψεις. Τι πρέπει, τι δεν πρέπει. Την ψυχή σου πως να θρέψεις. Πρέπει να βρούμε ρυθμό, μα δεν γινόμαστε ρυθμικοί. Από ένστικτο συνοστιζόμαστε, η εικόνα είναι γραφική. Άνθρωποι εποχιακοί ελπίζουν να βρουν το έστωμος και να κάνουν την άκαμη. Βλέπεις, αυτό τελεί. Επεισόδια σε επανάληψη. Αλλά με άλλο πρωταγωνιστικά. Κόμπλεξ φαίνεται ότι έχουν επιτευχθεί. Από όταν ήμασταν μικροί και για να θέσουν ψάχνουν να φοβεί. Ζούμε για τη μόνη, η μόνη είναι μαζί. Ψάχνουμε για λίγα λάβη μόνη σ' αυτή κοιμηθεί. Ζούμε για τη μόνη, η μόνη είναι μαζί. Ψάχνουμε για λίγα λάβη μόνη σ' αυτή κοιμηθεί. Μικρά πολύ, τα φώτα σου κρυβούν τα στέλια. Πως συνάψεις είναι τα λίγα παραμυθένια. Ένα μόνη είναι όμως η τάση. 230 με 250.000 παιδιά μεταναστών που ζουν στην Ελλάδα. Με λίγα λόγια, εδώ στην Ελλάδα ισχύει ο νόμος του αίματος, ισχύει ο νόμος πως γίνεσαι μόνο πολίτης αυτής της κοινωνίας αν έχεις ή μπαμπά ή μαμά Έλληνα. Δηλαδή κληρονομείται αυτό το δικαίωμα να είσαι πολίτης. Με άλλα λόγια, η προσπάθεια να διατηρηθεί ένας πολύ μεγάλος αριθμός εργατικών χεριών χωρίς δικαιώματα, άρα σε φτηνή εργατική δύναμη, κρύβεται πίσω από την μη ρύθμιση του καθεστώτος διαμονής και εργασίας όλων αυτών των ανθρώπων, είτε είναι πρώτης, δεύτερης, τρίτης ή άλλης γενιάς. Μια πάρα πολύ γενναία ρύθμιση που θα νομοποιήσει και θα δώσει τη δυνατότητα είτε ένα σταυροδρόμι, είτε να πάρουν ηθαγένεια, είτε να φύγουν από το σύστημα διών διαμονής και να παραμείνουν μακροχρόνια διαμένοντας στην Ελλάδα, όλα τα παιδιά που έχουν γεννηθεί στη χώρα ή έχουν μεταναστεύσει ανήλικα στη χώρα και έχουν ενηλικιωθεί στην Ελλάδα, και αυτό είναι πολύ εύκολο να γίνει νομοθετικά με απλές λύσεις. Να ευχαριστήσω όλους εσάς που μας στηρίζετε, αλλά και τα παιδιά της δεύτερης και της πρώτης γενιάς, που όλο αυτό το διάστημα έχουν ξενυχτήσει και έχουν βοηθήσει πάρα πολύ για να στηθεί αυτό το φεστιβάλ. Νομίζω ότι είναι παιδιά διαμάντια που μας τιμούν που ζουν στη χώρα μας. Να τα ευχαριστήσουμε.
Thank you.